Απαντήστε ο για ΣΥΡΙΖΑ το πώς οργανώνεστε θα τα λύσει τα εσωτερικά του προβλήματα. Δεν είναι εσωτερικά προβλήματα. Τι είναι? Παίρνετε 4 εκατομμύρια κρατική επιχορήγηση. Κάνετε λάθος. Ναι, είναι αυτό έκρινε ο ελληνικός λαός, κύριε Μακρυγιάννη. Δεν είναι δικά σας. Δεν είναι δικά σας να τα έχετε καταχωνιασμένα σε μια αίθουσα σε μπουζουξίδικο. Μισό λεπτάκι, κύριε όπως Μακρυγιάννη. είδατε τους συνέδρους. Να σας πω κάτι. Θα πρέπει να απαξιώνετε έτσι. Να απολογήσετε για τις δημοκρατικές ή αντιδημοκρατικές λειτουργίες του κόμματός σας. Εγώ δεν ήρθα εδώ για να κάνω κοκορομαχία μαζί σας που σας αγαπώ και σας εκτιμώ. Αλλά έχει δίκιο ο κύριος Μακρυγιάννης. Έρχεστε με ανεπάνελες ερωτήσεις. Εσείς το προηγούμενο διάστημα. Ο κύριος Οικονόμου και ο κύριος Μακρυγιάννης και δεν μπορώ να μην ρωτήσουμε, τότε θα κάτσουμε να βγάζετε λόγο. Εδώ δεν είναι Βουλή. Εδώ είναι ένα πάνελ δημοσιογραφικό. Θέλετε να τα δημοσιογραφικά πάνελ είναι δύσκολα. Όχι, κύριε Φαραντούρη. Και εσείς ως υποψήφιος πρόεδρος θα έπρεπε να απαντάτε σε όλα. Θέλετε να σας απαντήσω? Δεν απαντάτε όμως. Τι να σας απαντήσω? Σας ρωτάει ο άνθρωπος. Να σας απαντήσω για την κρατική επιχορήγηση που λέει ο κύριος Μακρυγιάννης. Γιατί την υποτιμάτε? Είναι σοβαρό αυτό. Αλήθεια? Θα με αφήσετε να απαντήσω. Υποτιμάτε? Εντάξει κύριε Φαραντούρη. Τώρα τα έχετε εσείς και τα υποτιμάτε. Η κρατική επιχορήγηση. Καταλαβαίνετε τι κάνετε τώρα σε αυτό το πράγμα. Την υποχρέωση. Περιμένω να βάλετε μια τελεία. Να δω πότε θα μου δώσετε δημοκρατικές διαδικασίες. Ας το απαντήσει Γιάννη.